πλέον του Ηρακλή. Προσδοκίες, στόχους για τη νέα σεζόν, η προετοιμασία έχει ξεκινήσει. Ναι, έχει ξεκινήσει. Φέτος στόχος είναι να παίξουν περισσότερο τα νέα παιδιά και από εκεί και πέρα θα δίνουμε τον καλύτερο εαυτό μας μέσα στο γήπεδο και όλα είναι εφικτά. Τα τελευταία χρόνια η ομάδα έχει ανέβει επίπεδο, τετράδα, τελικούς κυπέλου, διακρίσεις, Ευρώπη. Σας έχει ανοίξει η όρεξη βλέποντας και κάνοντας? Ναι, φυσικά. Εγώ προσωπικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη τα τελευταία χρόνια την πορεία της ομάδας. Εύχομαι και φέτος να έχουμε νεαρά κορίτσια στην ομάδα. Εύχομαι να κάνουμε την ανατροπή και φέτος, γιατί και πέρσι πολύ δεν μας πίστευαν. Αλλά τελικά πετύχαμε τους στόχους μας. Ήμασταν τρίτες όλη τη σεζόν. Ελπίζω και φέτος να γίνει κάτι παρόμοιο.